γίνεται. Καλά, έχουν μεγάλη πλάκα οι κάτσε και κοιτάνε, θα μαγάσει. Μαλάκα τα... Δεν κάστε καραβίβλιο ρε παιδί. Ωραία μαλάκα. Πετάχτε καραβίβλιο. Τι πετάνε ρε εσύ. Κινητό νομίζω ότι πετάχτε. Βγάλεις πλάκα εσύ. Δεν πετάξει κινητό με καραβίβλιο. Ήταν μια μπακατέλα, τι πετάνε, σιγά. Εγώ αν είχα το παλιό μου θα το πέταγα. Όχι αυτό δεν το πετάω, αλλά τώρα δεν έχω άλλο να πάρω. Πέτα τι κάνει, ρε! Πετάμε και εκεί, αρχές οικονομία. Πού είναι, πέτα το! Δεν το έχω ρε, έχει γιόνι. Να μαλάκα, είχα γιόνι πρώτη ώρα και δεν έχω μαζί τσάντα. Δεν την άφησα την κολοσάντα στην κατηγορία που ήταν σήμερα. Εξάωρη, είχα τα μισά τα βιβλία, έλειπαν. Δεν με ενοχλεί αυτό. Εμένα δεν με ενοχλεί καθόλου. Δεν